Γιώργος Κούζας, πρόεδρος Ομοσπονδίας Μπάσκετ Μεκαρότσι. Πρόεδρε, η φετινή διοργάνωση του κυπέλλου δείχνει πρώτα απ' όλα ότι είναι πολύ ανταγωνιστική και έχει και περισσότερο κόσμο από άλλες φορές. Την άποψή σου? Η άποψη είναι, όπως κάθε χρόνο, το μπάσκετ με αμαξίδιο έχει περισσότερες γνωριμίες στον κόσμο και αυτό είναι ευχάριστο γιατί αποδεικνύεται από την προσέλευση του κόσμου στους αγώνες. Και παρόλο ότι στο Final Four που είχαμε αυτές τις 2 ημέρες οι 3 ομάδες από τις 4 είναι από επαρχία, δηλαδή είναι μόνο μία από Αθήνα, καταλαβαίνω ότι ο κόσμος είναι αρκετός για να παρακολουθήσει τους αγώνες αυτούς. Το γεγονός ότι εξαπλώνεται το μπάσκετ Μεκαρότσι σε όλη την Ελλάδα νομίζω ότι είναι κάτι που το επιδιώκει η Ομοσπονδία. Σίγουρα είναι κάτι που το επιδιώκει. Κάθε χρόνο προσπαθούμε σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος να μπορούμε να κάνουμε τουλάχιστον μία επίδειξη, όπως επίσης και η συμβολή μας, αν θέλετε, στα σχολεία, έτσι ώστε να μπορούν και οι νέοι του σήμερα, ας το πούμε, οι νέοι να μπορέσουν να βλέπουν και να γνωρίσουν το άθλημα αυτό. Σίγουρα όμως θα μπορούσαμε να κάνουμε πολλά περισσότερα αν είχαμε και τα οικονομικά, τα οποία δυστυχώς δεν είναι σε κατάσταση που να μας δίνουν, αν θέλετε, το κίνητρο να μπορούμε να εξαπλωθούμε και σε περισσότερες πόλεις. Επόμενη διοργάνωση του ΣΟΣΕΚ. Πάμε για το πρωτάθλημα, το οποίο θα αρχίσει το Σεπτέμβριο. Φέτος, λόγω της οικονομικής δυσπραγίας, η οποία υπάρχει μέχρι και σήμερα που μιλάμε, ξεκινήσαμε το κύπελο για να μπορούν οι ομάδες να ανταπεξέλθουν στα οδηπορικά τους, που είναι λιγότερες οι αγωνιστικές. Και ευελπιστώντας ότι στη διάρκεια θα έχουμε και την επιχορήγηση από το κράτος, να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το Σεπτέμβριο και να τελειώσουμε το Δεκέμβριο. Επίσης, έχω να πω και για την εθνική ομάδα, η οποία θα πάει στην Πορτογαλία τον Ιούλιο, εφόσον βέβαια όλα είναι ευνοϊκά. Και όταν λέω όλα ευνοϊκά, εννοώ πάντα τα οικονομικά, γιατί όπως σας είπα, υπάρχει μια δυσκολία, όχι βέβαια μόνο σε εμάς, σε όλες τις ομοσπονδίες, ότι ακόμα δεν έχουμε πάρει ούτε καν την πρώτη τακτική επιχορήγηση και βέβαια ευελπιστούμε ότι τουλάχιστον αυτό το οποίο μας ενημέρωσε το Υφυπουργείο Αθλητισμού όσο αφορά την επιχορήγηση όλης της χρονιάς δεν θα είναι αυτή την οποία μας είπε, γιατί σε ένα δεύτερο email είπε ότι θα υπάρχει και μία περαιτέρω βελτίωση της επιχορήγησης. Δηλαδή σήμερα έχουμε την επίσημη θέση του Υπουργείου ότι παίρνουμε το 50% από ό,τι πήραμε πέρσι. Αλλά σε ένα δεύτερο email είπε ότι προσπαθεί και το Υπουργείο να δώσει και τα υπόλοιπα λεφτά, έτσι ώστε να μην έχουμε καμία απώλεια από τα περσινά λεφτά. Νούμερο 15, Στιανακάκης Μανώλης. Προπονητής Μαρκάκης Αντώνης. Διαιτητές του
Ηλίας Καφές, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Διαιτητών Ελλάδος. Πρόεδρε, η παρουσία σου δεν είναι πρώτη φορά, είναι σταθερή στους τελικούς μπάσκετ με καρότσι. Σηματοδοτεί κάτι, πώς νιώθεις εσύ την προσπάθεια αυτών των παιδιών? Βεβαίως και σηματοδοτεί. Αυτά τα παιδιά κάθε φορά που τους βλέπω, θα έλεγα όλους μας δίνει ένα μάθημα ζωής. Ένα μάθημα ζωής πως σε κάθε εμπόδιο που συναντούμε πρέπει να συνεχίσουμε να προσπαθούμε περισσότερο να το ξεπεράσουμε και να ζήσουμε τη ζωή μας. Αυτά τα άτομα για μένα είναι πραγματικοί ήρωες, οι οποίοι κατάφεραν μία άτυχη στιγμή στη ζωή τους, ένα πρόβλημα να μην τους ρίξει, να μην τους καταβάλει, και τους βλέπετε σήμερα εδώ να αγωνίζονται. Είναι τα παιδιά αυτά τα οποία πραγματικά με συγκινούν ιδιαίτερα, γιατί ενώ οι ίδιοι νιώθουν ακριβώς σαν εμάς, νιώθουν ότι δεν υστερούν σε τίποτα, δυστυχώς όλοι εμείς πολλές φορές τους υπενθυμίζουμε το αντίθετο, είτε με την αδιαφορία μας, είτε με τη συμπεριφορά μας. Ξέρετε, άλλος παρκάρει με το αυτοκίνητο πάνω στο πεζοδρόμιο, άλλος σε μία διάβαση. Όλα αυτά δημιουργούν προβλήματα σοβαρά στους ίδιους. Σήμερα εδώ βλέπουμε να αγωνίστηκαν 4 ομάδες σε αυτό το Final Four. Διεκδίκησαν ένα τρόπαιο, αλλά στη συνείδησή μας, θα έλεγα, ηθικά είναι όλοι νικητές. Εγώ αισθάνομαι περήφανος για αυτούς τους ανθρώπους. Το επίπεδο της διαιτησίας στο μπάσκετ με καρότσι? Το επίπεδο είναι ιδιαίτερα υψηλό. Όπως βλέπετε, σήμερα τον τελικό σφυρίζουν 3 διεθνείς διαιτητές. Αυτό πουθενά δεν το βλέπουμε, ούτε στο κανονικό τον πάει 3 διεθνείς. Σπανίως μόνο στην τελική φάση, και εκεί βλέπετε που το μπάσκετ στην Ελλάδα, η διαιτησία είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, όπως είναι και στο πρωτάθλημά μας, αλλά και στο μπάσκετ με καρότσι είναι σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Χαίρομαι πραγματικά ιδιαίτερα. Ο κύριος Κουρουμπλής που μας ειδοποίησε, δεν μπορεί να έρθει, ο Υπουργός Υγείας. Χαίρομαι πραγματικά γιατί τα βλέπει με μια ιδιαίτερη ευαισθησία αυτά τα παιδιά. Βρίσκεται στη Λετωνία σήμερα και ζήτησε, παρόλο ότι βρίσκεται εκτός πόλης ο διευθυντής του γραφείου του, να έρθει εδώ σήμερα. Τον πήρε τηλέφωνο να έρθει για αυτά τα παιδιά, γιατί το μάθημα ζωής που μας έχει δώσει ο Παναγιώτης, το πρόβλημα στα 10 του χρόνια, έχουν ζήσει και αυτοί, γι' αυτό και αυτοί τον καταλαβαίνουν περισσότερο, τον θεωρούν ένα δικό τους άνθρωπο. Στεφανία Μπρούγος, δημοσιογράφος. Τζον Μπρούγος, παλέμαχος μπασκετμπολίστας. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η διαφορά μεταξύ μπάσκετ αρτιμελών και μπάσκετ με καρότσι. Ποια είναι η διαφορά? Το παιχνίδι που βλέπω εδώ είναι πολύ ευχάριστο. Δεν βλέπω μεγάλη διαφορά. Βλέπω πάθος, βλέπω άμυνα, βλέπω επίθεση. Βλέπω παιδιά δίνουν ψυχή στο γήπεδο όσο παίξουμε εμείς. Βλέπω λίγο πιο δύσκολο το μπάσκετ σε καρότσι, αφού άλλο να τρέχεις και άλλο να χρησιμοποιείς τα χέρια σου. Αλλά βλέπω τα παιδιά ξύλο πέφτει κανονικά, μπάσκετ κανονικά. Απλώς ήθελα να βλέπω λίγο πιο πολύ κόσμο στο γήπεδο. Πιστεύεις ότι θα έπρεπε να είναι πιο δημοφιλές το άθλημα αυτό? Βέβαια, οπωσδήποτε. Κοίταξε, είναι 10 παίκτες, είναι μία μπάλα, υπάρχει 2 καλάθια, δίνουν όλα, καρδιά, ψυχή. Μακάρι θα έρχεται ο κόσμος στο γήπεδο και να σέβονται την προσπάθεια που κάνουν τις παίκτες.
Λοιπόν, Κώστα Ζαραγκώτας, παίχτης της Δωδεκανήσου. Κώστα, η Δωδεκάνησου από το ημίχρονο φαίνεται να έχει καθαρίσει την υπόθεση τίτλος. Έγινε συνήθεια? Έτσι φαίνεται, αλλά ας μην βιαζόμαστε. Πριν τελειώσει το παιχνίδι δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Έχουμε ένα πλεονέκτημα. Εντάξει, πιστεύω όλα να πάνε καλά και να το πάρουμε. Έχεις πολλά χρόνια στο χώρο. Νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός το επίπεδο βελτιώνεται. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Το επίπεδο γενικά του μπάσκετ μιλάς? Μπάσκετ με καρότσι. Εντάξει, έχουμε κάνει κάποια βήματα, αλλά νομίζω ότι θα μπορούσαμε να πάμε καλύτερα. Χρειάζεται οργάνωση, μας λείπουν αρκετά πράγματα. Αυτό φαίνεται και στις ομάδες μας όταν βγαίνουν στο εξωτερικό και παίζουν, όπου οι διαφορές εκεί πέρα είναι μεγάλες. Αλλά εντάξει, θα προσπαθήσουμε με όλες τις δυσκολίες που υπάρχουν να πάμε το άθλημα λίγο πιο μπροστά. Έχεις πάρει τον αέρα του Γιώρα, όπου σε βρίσκει χάνει, Μην το πεις αυτό όμως, γιατί είναι φίλος μου. Θα δούμε. Σε ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Απολαμβάνετε το παιχνίδι σήμερα? Το περίμενα πιο ανταγωνιστικό. Ήδη έχει ξεχωρίσει από τον πρώτο ημίχρονο η Δωδεκάνησος, που είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Εξίσου σημαντική ομάδα είναι και το Μαρούσι. Έχει κάποιες απώλειες σήμερα σε ψυχοηλικό, αλλά πιστεύω στο δεύτερο ημίχρονο να γίνει ένα πιο ωραίο παιχνίδι και από τις δύο πλευρές. Εμείς θα ευχηθούμε να κερδίσει ο καλύτερος. Πείτε μας δύο πράγματα για το άθλημα. Το μπάσκετ με καρότσι είναι ένα πολύ ωραίο άθλημα. Είναι ένα άθλημα που ενθουσιάζει τον κόσμο. Χρειάζεται ταλέντο από τα παιδιά που αγωνίζονται και χαρίζει όμορφες στιγμές σε αυτούς που το παρακολουθούν. Βέβαια μπορεί να μην είναι πολλοί αυτοί κάθε φορά που το παρακολουθούν. Ίσως δεν έχει διαδοθεί όσο θα έπρεπε το μπάσκετ με καρότσι στη χώρα μας. Κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα διαδεδομένο σε άλλες χώρες, όπου και εκεί βλέπουμε πολύ ωραία παιχνίδια. Τι πιστεύετε θα έπρεπε να γίνει ώστε να διαδοθεί? Κοιτάξτε να δείτε, πολλά θα μπορούσαν να γίνουν και από πλευρά των ομάδων και από την πλευρά της Ομοσπονδίας. Εκείνο το οποίο χρειάζεται είναι το οικονομικό. Να στηριχτούν άτομα που χρειάζονται το οικονομικό για να
πηγαίνουν να προπονούνται, να έχουν ένα καλό καρότσι, να γίνεται ένα πρωτάθλημα σε όλη την Ελλάδα και να μην μοιράζεται σε βόρειο και νότιο πρωτάθλημα. Καθώς επίσης να ψαχτούμε και εμείς σαν παράγοντες, γιατί και εγώ είμαι ο πρόεδρος του Αθλητικού Σωματείου Atlas, είναι μια νεοφώτιστη ομάδα ενός χρόνου, έχουμε καλή πορεία θα έλεγα. Πέρυσι είμαστε εμείς στο Final Four, στον τελικό. Πρέπει και από εμάς να γίνουν προσπάθειες, να βρεθούν άτομα να πιστέψουν ότι μπορούν να παίξουν αυτό το άθλημα, το οποίο είναι όμορφο άθλημα. Είναι όντως όμορφο άθλημα και δεν έχει καμία διαφορά από το μπάσκετ αρτιμελών, γιατί χρειάζεται συγκέντρωση, ψυχή και ό,τι χρειάζεται για να κάνεις αθλητισμό. Ακριβώς. Ευελπιστούμε να γίνουν όλες οι προϋποθέσεις εκείνες που θα αναβαθμίσουν το άθλημα, γιατί κοιτάξτε, άμα παρακολουθήσετε πολλά παιχνίδια του αθλήματος θα δείτε ότι στηρίζεται σε μεγάλης ηλικίας παίχτες. Και αυτό δεν είναι ότι το καλύτερο, έτσι, να έχουμε άτομα που να παίζουν και σε βάρος της υγείας τους ακόμα, όταν υπάρχουν 50'ριδες που παίζουν ακόμα σε αυτό το άθλημα. Οπότε κάτι πρέπει να γίνει έτσι ώστε και τα παιδιά να εισέλθουν στο χώρο αυτό. Σίγουρα, και σε αυτό θα βοηθήσουν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης να έρθουν πιο κοντά στο άθλημα, να το παρακολουθήσουν, να το διαδώσουν για να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Ωραία, έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, πάμε να το απολαύσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά και χρόνια πολλά. Είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει πολλούς συνανθρώπους μας να έχουν μια πρόσβαση σε αυτό το αγαθό, σε αυτή τη θάλασσα, τουλάχιστον τώρα την καλοκαιρινή περίοδο. Είμαι Δημοτικός Σύμβουλος στο Δήμο Επιδαύρου. Θέλω να καλωσορίσω την κίνηση αυτή την οποία μας βοήθησε ο κύριος Δέδερης να κάνουμε εδώ στη Νέα Επίδαυρο. Είναι θέμα πολιτισμού και είναι θέμα το οποίο έπρεπε από το οποίο να ξεκινάει ο Δήμος από τέτοια και μετά να προχωράει σε άλλα μεγαλύτερα έργα. Σας ευχαριστούμε και εσάς, γιατί μέσα από εσάς θα προβληθεί αυτή η ενέργεια του Δήμου, και επίσης να ευχαριστήσουμε και την εταιρεία, τον άνθρωπο που μας έδωσε την ευκαιρία με την έκπτωση που μας έκανε για να το φτιάξουμε.
Ευχαριστούμε το Δήμο Επιδαύρου που μας έφτιαξε αυτή την μπάρα εδώ και έχουμε πρόσβαση άτομα με ειδικές ανάγκες να μπορούμε να μπαίνουμε στη θάλασσα. Εγώ το τελευταίο μήνα μπαίνω καθημερινώς. Είναι ό,τι το καλύτερο για μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δήμαρχο Επιδαύρου που με αυτή την πρωτοβουλία του μας δίνει τη δυνατότητα να απολαύσουμε τη θάλασσα. Χαιρετίζοντας την προσπάθεια αυτή που έγινε εδώ για να είναι προσβάσιμη παραλία και σε άτομα με ειδικές ικανότητες, θα προσπαθήσουμε και εμείς στο επόμενο διάστημα να δημιουργήσουμε τις απαραίτητες υποδομές για να μπορέσουν όλοι όσοι δεν μπορούν να γευθούν αυτή τη χαρά να έρθουν και εδώ στην παραλία μας και στην περιοχή μας. Με τη σειρά μου και εγώ χαιρετίζω αυτή την προσπάθεια του Δήμου Επιδαύρου, η οποία ήταν κάτι αναγκαίο για το χώρο.